Συστήνω ανεπιφύλακτα αυτό το πολυχρηστικό αναβράζον δισκείο για γρήγορο καθάρισμα και αφαίρεση λεκέδων. Πείτε αντίο στις παραδοσιακές μεθόδους καθαρισμού και κάντε το καθαρισμό εύκολο κάθε φορά. Απλώς ρίξτε ένα δισκείο σε νερό για να απελευθερώσετε άμεσα ενεργό οξυγόνο, διαλύοντας γρήγορα ακόμη και τους πιο δύσκολους λεκέδες. Καθαρίστε σχολαστικά σε λίγα μόνο λεπτά, χωρίς να αφήνετε καμία γωνιά ανέπαφη. Αφαιρεί εύκολα το λίπος της κουζίνας, τους λεκέδες από τα ρούχα και τη βρωμιά από τις συσκευές. Αποτελεσματικό, βολικό, ασφαλές και μη ερεθιστικό. Και είναι απαλό με τα ρούχα, καθιστώντας το απίστευτα ασφαλές στη χρήση. Μόνο μερικά δισκεία θα δώσουν στο σπίτι σας μια ολοκαίνουργια εμφάνιση. Αγοράστε τώρα σε αυτή την εξαιρετική τιμή. Μην το χάσετε!